Λοιπόν, Boxer Shoes από την καταξιωμένη εταιρεία Φιδάς. Εδώ είμαστε ελληνική εταιρεία με πάνω από 100 χρόνια εμπειρία στα δερμάτινα, ποιοτικά μοντέρνα υποδήματα. Έχει ξαναέρθει σε εμάς η Boxer, έχει γίνει πανικός. Λοιπόν, να σας πω ότι μιλάμε για ποιοτικές πρώτες ύλες, αυστηρών ευρωπαϊκών προδιαγραφών, φανταστικά παπούτσια γιατί τα έχω δοκιμάσει, αυθεντικό μαλακό δέρμα premium ποιότητας, αντιολιστικές και ελαφριές σόλες και ανατομικός αφρόδης πάτος. Αυτό είναι που αγαπώ σε όλα τα παπούτσια της Boxer. Εξαιρετική ποιότητα κατασκευής. Πάντα στη λάτα και μέσα στη μόδα, με ένα σύγχρονο design, μια πλούσια ποικιλία σε χρώματα και σχέδια. Και να ξέρετε ότι αυτό που αγαπώ είναι ότι έχει πολύ καλή σχέση αξίας και τιμής. Θέλω να μπείτε τώρα στο boxer.gr, σας δείχνω κάποια αγαπημένα παπούτσια εγώ, για να κάνετε ήδη τις αγορές σας. Θα βρείτε ποιότητα σε προσιτές τιμές, γνήσιο δέρμα υψηλής ποιότητας που χαρίζει πολυτέλεια και ολοκληρώνει κάθε look και στυλ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με αυτές τις πάρα πολύ ωραίες μπότες. Sheepskin λέγονται αυτές, παιδιά. Καλά τα λέω. Αυτές οι μπότες, εντάξει. Νομίζω είναι μπότες και μποτάκια που είναι η νέα κατηγορία από αυθεντικό sheepskin δέρμα με αληθινό μαλλί και ιδανικό για το χειμώνα. Βλέπετε εδώ λοιπόν που κρατάω πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, κοιτάξτε αυτές τις άνετες που είναι. Εγώ τώρα, ειδικά που το πόδι μου έχει πληστεί, όλα με τέτοια είμαι. Αλλά και πριν με αυτά ήμουνα, χωρίς να μείνω έγκυος. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Να πω ότι έχει extra light αντιολιστικές σόλες από υλικό που είναι φανταστικό, αυθεντικό πολυτελές δέρμα και σωστή στήριξη και σταθερότητα. Ξαναλέω, θέλω να μπείτε τώρα στο boxer.gr και να ανακαλύψετε τα αγαπημένα σας σχέδια, γιατί τώρα έχει και έκτος 50%. Οπότε είναι ιδανική ευκαιρία για να κάνετε ποιοτικές αγορές και να αποκτήσετε το ζευγάρι που θέλετε σε εξαιρετικές τιμές. Λοιπόν, να πω ότι υπάρχουν και πολύ ωραίες χριστουγεννιάτικες προτάσεις και για εσάς, αλλά και για να κάνετε δώρα στα αγαπημένα σας πρόσωπα. Δηλαδή, θα βρείτε πάρα πολύ ωραία τέτοια παπουτσάκια, πάρα πολύ άνετα, δεν καταλαβαίνετε, φανταστικά. Θα βρείτε τα φλάτα, αυτά τα κλασικά που λέμε που τα φοράμε όλη την ώρα. Έχει φανταστικά και καλά, έχει και γυναικεία και αντρικά, αλλά στα γυναικεία υπάρχει τεράστια γκάμα. Είναι πολύ άνετα όλα. Εξαιρετικά. Να, κοιτάξτε, και αυτές είναι λεοπάρ. Παιδιά, ό,τι πρέπει. Ό,τι πρέπει για το χειμώνα. Και πολύ σημαντικό, γιατί πολλοί πιστεύετε ότι τα συγκεκριμένα παπούτσια μπορεί να γλιστράνε. Έχει αντιολιστική σόλα και είναι πάρα πολύ μαλακό. Απίστευτο πάτο. Οπότε και ξεκουράζουν το πόδι σας και είναι πάρα πολύ άνετα. Και ταυτόχρονα να σας πω ότι ούτε γλιστράνετε τίποτα, νιώθετε και πάρα πολύ ζεστασιά. Λοιπόν, ξαναλέω, Boxer Shoes είναι το Instagram και επειδή υπάρχουν εκπτώσεις, θέλω τώρα να μπείτε στο boxer.gr. Πολύ ωραία μποτίνια. Χαμηλά, κοιτάξτε εδώ και αυτά τι ωραία που είναι. Με καστόρι, με δέρμα, με σουέτ, με ό,τι θέλετε εσείς. Και για όλες τις ηλικίες. Δηλαδή, μπορείτε να βρείτε αυτά τα παπούτσια σε μικρό νούμερο για ένα παιδάκι που αρχίζουν και τα φοράνε από τα 14-15 μέχρι όσο χρονών και να είστε. Θα βρείτε μια τεράστια ποικιλία. Λοιπόν, Boxer Shoes Greece και θέλω τώρα να κάνετε like στη φωτογραφία στο Instagram. Follow Boxer Shoes Greece και 3 τυχεροί θα κερδίσουν υποδήματα Boxer Shoes της επιλογής τους. Μπείτε τώρα στο site και να αρχίσετε να κάνετε τις αγορές σας και μπότες. Να, και πολύ ωραία, βλέπετε αυτή εδώ τη βινίλ. Πάρα πολύ ωραία. Το πιο σημαντικό όμως ότι είναι πολύ άνετη. Είναι ρε παιδί μου σαν να μην φοράτε παπούτσι. Είναι σαν να φοράτε αφρό από κάτω. Σούπερ ανατομικές και άνετες. Ξαναλέω, like στη φωτογραφία, follow Boxer Shoes Greece και 3 τυχεροί θα κερδίσουν υποδήματα Boxer Shoes. Πάμε στη διαφημίση και ευχόμαστε με ένα φανταστικό φαγητό από τον Πέτρο. Πάμε.